Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είμαστε σήμερα? Σάββατο, Εγώ πάντως είμαι μια χαρά. Εγώ πάντως είμαι μια χαρά. Πέρασε και Τσικνοπέμπτη, περάσαμε ωραία, φαντάζομαι, κάναμε τα δικά μας. Είναι τώρα οι μέρες λιγάκι χαρούμενες. Είναι και η απόκριση στη μέση, οπότε κάπως λίγο χαλαρώνει ο κόσμος, πηγαίνει σε πάρτι, σε γιορτές, σε τέτοια. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς θα ντυθήκατε μάλλον κάτι ή θα ντυθείτε και στη συνέχεια φέτος. Νομίζω ότι την άλλη Δευτέρα είναι η καθαρή Δευτέρα, έτσι δεν είναι? Νομίζω κι εγώ, δεν είμαι και σίγουρη. Οπότε έχουν ακόμα να ντυθούν, να κάνουν. Καλά, εντάξει, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εγώ, να σου πω κάτι, είχα χρόνια να το κάνω, αλλά πήγα και πήρα στολές γιατί ήθελα λιγάκι να ξεφύγω από την καθημερινότητα. Εσύ πήρες τίποτα? Πώς δεν πήρα, δεν θα σου πω όμως καν τι θα ντυθώ. Γιατί ακόμα δεν έχουμε ντυθεί, θέλουμε να κάνουμε και το πάρτι μας εμείς, έχουμε και τις δουλειές μας. Έχουμε και τις ωραιότατες προσφορές μας. Ναι, έχουμε και τις προσφορές, παιδιά. Δηλαδή... Λόγω των εορτών, λόγω των αποκριών, λόγω ότι έτσι μας ήρθε, γιατί το κάνουμε πολύ συχνά αυτό. Ναι, μας ήρθε έτσι μία διάβγεια πνεύματος, η αλήθεια είναι. Στο κεντρικό μας κατάστημα, Ακαδημίας 57, μέσα στη ΣΤΟΑ Όπερας, δίπλα από το καφέ Όπερας, αποφασίσαμε κάθε Τρίτη, Πέμπτη και Παρασκευή, 4 με 8. Για πες την προσφορά, Αθηνά. 4 με 8, όσοι από εσάς έρθετε για προβλέψεις χαρτομαντίας, σωστά τα λέω? Ελάτε να μας πείτε το πρόβλημά σας με 20 ευρώ και ένα ποτό δώρο, παιδιά. Παιδιά, και ένα ποτάκι της αρεσκίας σας, να τα πιείτε, να νιώσετε καλύτερα, να το γιορτάσετε μαζί μας και να λύσουμε τα προβλήματά μας, πώς? Με έναν πολύ ευχάριστο τρόπο και όχι να τα πνίξουμε στο αλκοόλ, αλλά να τα κάνουμε λίγο πιο ελαφρά. Γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει λύση, εν πάση περιπτώσει, και θα τη δείτε. Ελάτε να μας πείτε το πρόβλημά σας, να το αναλύσουμε. Σήμερα έχουμε και πάλι θέμα της εκπομπής μας είναι. Συγγνώμη λίγο. Ναι. Από Δευτέρα ξεκινάει από πρώτη, αλλά είναι κλεισμένα τα ραντεβού ήδη. Από Δευτέρα και μετά. Από Δευτέρα και μετά. Παιδιά, από Δευτέρα και μετά ακούσατε το αφεντικό. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τρίτη, Πέμπτη, Παρασκευή, 4 με 8. 4 με 8 μπορείτε να μπεκροπίνετε άνετα στα καταστήματά μας, στο κατάστημα μάλλον, συγγνώμη, της Ακαδημίας. Σε συνεργασία με το καφέ Όπερα. Αυτό που βλέπετε δηλαδή και πίσω είναι το κατάστημα Ακαδημίας. Τι κάναμε τώρα? Εμείς πήγαμε και στήσαμε ένα τραπέζι μπροστά από τη βιτρίνα του καταστήματος. Βλέπετε, η βιτρίνα είναι handmade, είναι όλοι φτιαγμένοι στο χέρι. Και γενικά όλες οι διακοσμήσεις των καταστημάτων μας είναι όλα περιποιημένα και όλα φτιαγμένα στο χέρι. Καταστήματα, ούτως ή άλλως θα πούμε και τους χορηγούς και πού βρίσκονται και πώς μπορείτε να τα επισκεφτείτε. Το θέμα το σημερινό έχει να κάνει με τη ζήλια και την απιστία, κάποια θέματα φλέγοντα για τους περισσότερους ανθρώπους από εμάς και από εσάς κτλ. Στο θέμα των αισθηματικών είναι πράγματα τα οποία είναι το νούμερο 2, έρχεται το νούμερο 2 σαν πρόβλημα και σαν θέμα συζήτησης μετά τις επανασυνδέσεις και τους χωρισμούς, που είναι και αυτό πάρα πολύ βασικό. Επίσης έχουμε, όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, και άντρες αυτή τη φορά να πούμε ερωτήσεις, γιατί εντάξει, την προηγούμενη φορά διαβάσαμε μόνο γυναικών. Αυτή τη φορά θα διαβάσουμε και αντρών. Στην τρίτη λοιπόν εκπομπή σήμερα, αισίως φτάσαμε την τρίτη εκπομπή, κάτω στην οθόνη σας, στους δέκτες σας θα δείτε ούτως ή άλλως τα στοιχεία επικοινωνίας, που μπορείτε να στέλνετε τις ερωτήσεις σας, που μπορείτε να στέλνετε το πρόβλημά σας και εμείς να το απαντάμε, αφού το έχουμε διαβάσει, στην επόμενη εκπομπή ζωντανά. Οπότε να ακούτε το πρόβλημά σας. Βλέπετε λοιπόν το email μας είναι kismetlivetv@gmail.com. Τηλέφωνο SMS μπορείτε να στέλνετε στο τηλέφωνο 698 030 8401 και φυσικά το ηλεκτρονικό μας κατάστημα στο www.kismetpavlashop.gr, όπου μπορείτε να δείτε όλη τη μεγάλη γκάμα των προϊόντων μας και των υπηρεσιών μας. Οι εκπομπές μας γενικά είναι συμβουλευτικού χαρακτήρα εδώ στο Hi TV και βοηθάμε τους ανθρώπους με συμβουλές για θέματα σχέσεων, λόγω του ότι είμαστε σε μια δουλειά που ακούμε τα προβλήματα του κόσμου εδώ και 13 ολόκληρα χρόνια. Το θυμήθηκες, το βλέπεις, έτσι, 13 χρόνια. 13, δεν ξέρω, εγώ δεν το θεωρώ γρουσούζικο το 13. Κάποια στιγμή είχε κολλήσει στα 10. 10, παιδιά, ναι. Περνάγανε τα χρόνια, εμείς είχαμε μείνει στα 10. Αρνούμουν να πάω με το χρόνο. Γιατί όταν λες και 13 αυτόματα, ο άλλος μπορεί να μαντέψει και την ηλικία σου. Οπότε αν θέλεις λιγάκι να κρύψεις μερικά χρόνια, λες 10. Οπότε λέει ο άλλος τώρα, δεν μπορεί να λέει ψέματα. 3 χρόνια πάλι 10 λέει, οπότε επιμένει. Θα μπορούσαμε να πούμε ήταν της μαμά μας και το πήραμε κληρονομικό. Οπότε μετά τα 20 μπορούμε να το πούμε αυτό, έτσι. Μπορούμε να λέμε. Βέβαια για τον κόσμο που θα είναι ακόμα εν ζωή και τα ξέρει, δεν ξέρω αν θα μπορούμε να κρυφτούμε. Έχουμε λοιπόν τις ερωτήσεις σας, γιατί είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή ούτως ή άλλως το θέμα αυτής της εκπομπής σήμερα θα είναι
η απιστία και στη σχέση και η ζήλια, έτσι. Οπότε, τα μηνύματα τα οποία μας είχαν έρθει, τα email τα οποία μας είχαν έρθει, έχουν αυτό το χαρακτήρα και αυτό το ύφος. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι άνθρωποι οι οποίοι μας εξιστορούν το πρόβλημά τους, το οποίο έχει να κάνει με θέματα ζηλοτυπίας και θέματα, πώς να το πω, απιστίας, να το πω έτσι. Okay. Θα κάνουμε λοιπόν τις ερωτήσεις μας. Έχουμε επιλέξει κάποιες ερωτήσεις που θεωρούμε εμείς ότι είναι πάρα πολύ καλές. Και θα το κάνουμε όπως είχαμε κάνει και στην προηγούμενη εκπομπή. Εγώ θα ρωτάω, η Ματίνα θα απαντάει. Η Ματίνα θα ρωτάει, εγώ θα απαντάω. Θα το πάμε λίγο ένα λάξ για να μπορούμε να ακούμε και τις δύο οπτικές γωνίες. Ούτως ή άλλως αυτό βοηθάει στο ότι επειδή εμείς είμαστε αντικειμενικοί και είμαστε έξω από το πρόβλημα, είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι βοηθάει τον κόσμο, ρε παιδί μου. Γιατί αλλιώς είναι να πεις το πρόβλημά σου σε μία φίλη. Okay. Κακά τα ψέματα. Ναι. Αλλιώς είναι να το πεις σε έναν ψυχολόγο. Εκεί μετά πάμε αλλού, υπάρχουν ταμπού, υπάρχουν ένα σωρό προβλήματα. Φοβάσαι να. Ξέρεις, είναι πώς θα χειριστείς εσύ το πρόβλημα. Εμείς εδώ πέρα είμαστε αντικειμενικοί. Οι απαντήσεις που σας δίνουμε είναι καθαρά αντικειμενικές και είναι με βάση την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει όλα από τα τόσα χρόνια δουλειάς. Θες να ξεκινήσεις εσύ? Ναι, λοιπόν, και θα απαντήσεις εσύ. Και θα απαντήσω εγώ. Θα πάμε. Μία ερώτηση γυναίκας, έναν άντρα. Έχουμε δύο γυναίκες και δύο άντρες. Και δύο άντρες, παιδιά. Λοιπόν, κομπολόι δίχως χάντρες. Τώρα θα απαντήσει στην ερώτηση της Λουκίας από την Πλατεία Αμερικής. Μάλιστα. Έχω σχέση με έναν άντρα. Δεν μπορώ να πω πως είμαι τρελά ερωτευμένη, αλλά μου δίνει σιγουριά και αυτό είναι κάτι που το ζητώ σε μία σχέση. Το τελευταίο καιρό όμως συμβαίνει κάτι παράξενο. Χωρίς να κάνει σκηνές ζηλοτυπίας, είναι συνεχώς κολλημένος επάνω μου. Ξέρει κάθε μου κίνηση σε σημείο που νιώθω να πνίγομαι. Μπορούμε να κάνουμε κάτι για να με αφήσει λίγο ελεύθερη, χωρίς όμως να χωρίσουμε? Θέλεις να απαντήσω εγώ τώρα πάνω σε αυτό? Ναι, θέλω να απαντήσεις πάνω σε αυτό. Ωραία. Θέλεις όμως πριν να απαντήσω σε αυτό ή να απαντήσω σε αυτό και μετά να δούμε τους χορηγούς? Τι λες? Γιατί θα είναι λίγο εκτενής η απάντησή μου, οπότε νομίζω πως είναι καλύτερο να δούμε τους χορηγούς πρώτα. Τους χορηγούς. Να δούμε λίγο τους χορηγούς μας, γιατί το πιο βασικό πράγμα είναι ποιος μας χορηγεί αυτές τις πανέμορφες και φοβερά χρήσιμες εκπομπές. Αντικειμενικά πάντα κρίνω. Λοιπόν, να δούμε λίγο ποιοι χορηγούν αυτές τις εκπομπές και μετά να απαντήσω στο θέμα της Λουκίας από Πλατεία Αμερικής. Τι λες? Ας δούμε τους χορηγούς. Η εκπομπή μας είναι μια ευγενική χορηγία των καταστημάτων Kismet Shop. Τα καταστήματα Kismet Shop είναι η μεγαλύτερη ελληνική αλυσίδα καταστημάτων ενεργειακών προϊόντων, καθώς και προβλέψεων χαρτομαντίας, καφεμαντίας και αστρολογίας. Με 5 καταστήματα στο νομό Αττικής, Ακαδημίας 57 στην Αθήνα, Σερίφου 25 στα Κάτω Πατήσια, Αριστείδου 101 στην Καλιθέα, Μαγνησίας 20 στο Εγάλεο, 17 Νοεμβρίου 19 στο Χολαργό, καθώς επίσης και σχολές μεταφυσικής, ρέικι και μαντικής τέχνης για όλους εσάς που έχετε μια ιδιαίτερη έλξη στις μεταφυσικές τέχνες και χαρίσματα. Στα καταστήματά μας, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει τις υπηρεσίες μας στους καλέσθητα διακοσμημένους χώρους που είναι σαν παραμύθι και να βρει λύσεις και συμβουλές για κάθε πρόβλημα με τη βοήθεια του έμπειρου προσωπικού μας. Δεκάδες ενεργειακά αρώματα και ελιξήρια σας περιμένουν να τα κάνετε δικά σας και να αλλάξετε την ενέργειά σας και τη ζωή σας προς το καλύτερο. Όλα μας τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας μπορείτε να τις βρείτε και στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα στη διεύθυνση www.kismet.shop.gr αλλά και στο Facebook στη σελίδα μας Kismet Online Shop. Οι καλές σας νεράιδες είναι εδώ για να αλλάξουν μαγικά τη ζωή σας. Το Loren Spa δημιουργήθηκε για να προσφέρει υψηλής ποιότητας ολιστικές θεραπείες ομορφιάς, ευεξίας και ανάτασης. Η φιλοσοφία μας είναι η φροντίδα για τον άνθρωπο. Απευθυνόμαστε με ολιστική προσέγγιση στον καθένα ξεχωριστά, με σεβασμό και αγάπη και πάντα σύμφωνα με τις ανάγκες του.
Μέλημά μας η ανακούφιση και παράλληλα η τόνωση της ζωτικής ενέργειας, δημιουργώντας συστήματα χαλάρωσης και εφορίας. Εμπνέομαστε από αρχαίες φιλοσοφίες, τόσο της αρχαίας Ελλάδας, όσο και της Ανατολής. Σας περιμένουμε στη νέα μας διεύθυνση, να αφαιθείτε στα έμπειρα χέρια των θεραπευτών μας και να ταξιδέψετε σε μονοπάτια χαλάρωσης, ισορροπίας και ανάτασης. Ο Λορέν Σπα, Ανδρέα Παπανδρέου 1 στο Χαλάνδρι, κοντά στην πλατεία Δούρου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 6890 040. Λορέν Σπα. Η χορηγή μας λοιπόν, τα καταστήματα Kismet Shop και τα Lawrence Spa, τα οποία είναι καταστήματα spa, φοβερή ευεξία, παιδιά, πήγαμε, κάναμε. Πάρα πολύ ωραίος ο χώρος. Πάρα πολύ ωραίος ο χώρος. Ο χώρος είναι τεραστίων διαστάσεων. Το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση, να σου πω την αλήθεια, ήταν τεράστιος ο χώρος. Τα παιδιά που δουλεύουν μέσα είναι καλά, πάρα ναι, πολύ ούτως ή φιλικοί άλλως. και πάρα πολλοί επαγγελματίες, πάρα πολύ καλοί στη δουλειά τους, εν πάση περιπτώσει, αλλά είναι καταπληκτικό το σπα. Δηλαδή, πραγματικά και πολύ οικονομικό. Νομίζω ότι αν έχετε έστω και μία ώρα να διαθέσετε, σας το προτείνω με 1000. Λοιπόν, πρέπει τώρα να απαντήσω. Ανεπιφύλακτα. Πρέπει να απαντήσω λοιπόν τώρα εγώ στη φίλη μας τη Λουκία από Πλατεία Αμερικής. Έχω σχέση λοιπόν με έναν άντρα. Ωραία. Δεν μπορώ να πω πως είμαι τρελά ερωτευμένη, αλλά μου δίνει σιγουριά και αυτό είναι κάτι που το ζητώ σε μια σχέση. Καταρχάς, φίλη μου Λουκία, επειδή ξέρεις, εγώ. Η Ματίνα είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα πει και κάποια πράγματα, ρε παιδί μου, λίγο πιο γλυκά, λίγο πιο όμορφα, λίγο πιο μακιγιαρισμένα. Εγώ από την άλλη είμαι λίγο πιο στρατηγός, πιο αυστηρή, είναι κάπου είμαι και εγώ καιρος. Οπότε θα σου πω εξ αρχής την άποψή μου καθαρά αντικειμενικά από τη στιγμή που ούτως ή άλλως δεν σε ξέρω για να μπορώ να μην έχω αντικειμενική άποψη. Καταρχάς, μου λες εδώ πέρα ότι δεν είσαι πολύ ερωτευμένη, αλλά είσαι μαζί του γιατί σου δίνει σιγουριά και αυτό είναι κάτι που το ζητάς σε μια σχέση. Αυτό σημαίνει λοιπόν από μόνο του ότι εσύ είσαι ένας άνθρωπος αρκετά ανασφαλής, φίλη Λουκία, και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει σιγά σιγά λίγο να το κοιτάξεις για να μπορέσεις να το διορθώσεις, γιατί θα βοηθήσει εσένα αυτό, έτσι. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχουμε εμείς οι άνθρωποι σαν μέλημα είναι το να μην είμαστε ανασφαλείς και να αγαπάμε τον εαυτό μας για να μπορούμε να έχουμε αργότερα και υγιείς σχέσεις. Πρώτο βασικό. Τον τελευταίο καιρό συμβαίνει κάτι παράξενο. Χωρίς να κάνεις κοινές υλοτυπίες, είναι συνεχώς κολλημένος επάνω μου. Θα σου απαντήσω το αμέσως για ποιο λόγο είναι κολλημένος επάνω σου. Και αυτό είναι κάτι που δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς να το γλιτώσεις, εάν δεν αλλάξεις τρόπο συμπεριφοράς. Όταν εμείς οι άνθρωποι είμαστε σε μία σχέση στην οποία το πάνω χέρι έχουμε εμείς, γιατί μας νοιάζει λιγότερο, γιατί το έχουμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή, ότι το πάνω χέρι σε μία σχέση το έχει αυτός, κορίτσια και αγόρια μου, που ενδιαφέρεται λιγότερο. Όταν λοιπόν εσύ, ασχέτως με το πώς χειρίζεσαι τη σχέση, πώς νομίζεις ότι χειρίζεσαι τη σχέση, στέλνεις vibes, δηλαδή στέλνεις, πώς θα το πω, σήματα, το καταλαβαίνει ο άλλος ότι εσύ δεν είσαι ερωτευμένη. Αυτό δεν χρειάζεται να το πεις σε κάποιον, να του το πεις δηλαδή με λόγια για να το καταλάβει. Ακόμα και η στάση του σώματός σου, πίστεψέ μου, ότι είναι ικανή να δώσουν στον άλλον τα σήματα που λέμε για να καταλάβει ότι δεν έχετε ίσως την ίδια κλίμακα συναισθημάτων. Okay. Πάρα πολύ βασικό αυτό. Οπότε τι κάνει τώρα. Αμυντικά και μόνο, ο σύντροφός σου, ο οποίος σίγουρα έχει πιο πολλά συναισθήματα από σένα, κολλάει επάνω σου, δεσμεύεται κατά κύριο λόγο επάνω σου με έναν πολύ ισχυρό τρόπο, από φόβο και ανασφάλεια πλέον δική του, για να μην σε χάσει. Αυτό συμβαίνει λοιπόν στις 10 στις 10 θα σου πω σχέσεις, οι οποίες ο ένας από τους δύο δεν είναι, όπως είπες και εσύ, τρελά ερωτευμένος και δεν έχει αντίστοιχα συναισθήματα. Βέβαια να κάνω κι εγώ. Κάτι που δεν μας ρώτησε καθόλου, δεν μας έχει πει καθόλου εδώ πέρα. Το πρόβλημα το δικό μου είναι αν έχει ρωτήσει γενικά πώς ήταν με τις προηγούμενες σχέσεις του. Δηλαδή δεν ξέρουμε πώς ήταν με τις προηγούμενες σχέσεις του. Αν το κάνει γενικά, αν έχει
Γιατί αυτό είναι μονικό λιγάκι. Όχι. Δεν πιστεύω ότι είναι κομμάτι το οποίο όπως κάνεις με τις προηγούμενες σχέσεις. Γιατί εσείς όλες οι σχέσεις ήσουν το ίδιο. Όχι, δεν ήμουν το ίδιο, αλλά ο συγκεκριμένος τρόπος είναι λίγο περίεργος. Μήπως γενικά είναι το ίδιο, δηλαδή θα το ψάχνα λίγο παραπάνω. Η κοπέλα συγκεκριμένη, εάν είχε συναισθήματα για αυτόν, όπως θα είχε για κάποιον άντρα τον οποίο θα τον είχε ερωτευτεί τρελά, αυτό θα φαινόταν. Καλά, ναι, σίγουρα. Αυτόματα από τη στιγμή που δεν φαίνεται αυτό. Και ίσως και να της άρεσε και όλο αυτό που γίνεται, εάν ήταν τρελά ερωτευμένη μαζί του. Αυτό να μην το έβλεπε λίγο στραβά. Δεν θα το έβλεπε στραβά. Αντιθέτως κιόλας θα το έβλεπε και θα κολακευότανε με αυτό. Γιατί σου λέει ότι ναι, δεν της κάνεις σκηνές νοοτυπίας, αλλά είναι κολλημένος επάνω της. Λογικό να είναι κολλημένος επάνω σου, γιατί εσύ από τη στιγμή που αποστασιοποιείσαι χωρίς να το θέλεις από αυτή τη σχέση, γιατί δεν έχεις, όπως είπες, και τα τρελά συναισθήματα, απλά σου δίνει τη σιγουριά και την ασφάλεια που χρειάζεσαι για να καλύψεις τα δικά σου προσωπικά κενά. Συνεπώς, αυτό είναι ένα καθαρά δικό σου θέμα, το οποίο εσύ θα πρέπει να διαχειριστείς με ποιο τρόπο. Ή θα πρέπει να βρεις έναν άνθρωπο με τον οποίο να έχεις συναισθήματα και να είσαι ερωτευμένη. Ωραία. Βέβαια, αυτό είναι και ένα δίκοπο μαχαίρι από την άποψη ότι δεν θα σου δίνει την ασφάλεια που χρειάζεσαι. Γιατί από τη στιγμή που είσαι ερωτευμένος, ο έρωτας με την ανασφάλεια πάνε λίγο πακετάκι. Okay. Γιατί όταν είμαστε ερωτευμένοι, φοβόμαστε και να μην χάσουμε τον σύντροφό μας και να μην κάνουμε λάθος κινήσεις και να μην μας παρεξηγήσει και να μην γίνει κάτι. Ενώ τώρα στην ουσία δεν φοβάται να χάσει κάτι. Στην ουσία δεν φοβάσαι να χάσει κάτι. Okay. Άρα αυτό κοιτάει συμπεριφορές. Αυτό φαίνεται. Ή απλά προσπαθείς, εφόσον θέλεις να είσαι σε αυτή τη σχέση και αυτό είναι που ζητάς, προσπαθείς να είσαι λίγο πιο διαχειτική, να είσαι λίγο πιο. Θα μου πεις τώρα πώς μπορείς να κάνεις κάτι άμα δεν το αισθάνεσαι κιόλας. Αν δεν σου βγαίνει. Είναι λίγο ένας κικαιώνας λίγο περίεργος. Σε αυτή την περίπτωση, εγώ θα σου πρότεινα να μπεις σε μια διαδικασία. Αυτός δεν θα σταματήσει ποτέ να έχει αυτή τη συμπεριφορά. Και μπορώ να σου πω με ακρίβεια ότι με τον καιρό, με την πάροδο του χρόνου, όσο εκείνος βλέπει την αποστασιοποίηση που έχεις εσύ, γιατί σου ξαναλέω πάλι ότι ο έρωτας φαίνεται, παιδιά. Λέει ο Βίχας, ναι. Το έρωτας και το χρήμα δεν κρύβονται. Δεν κρύβεται με τίποτα. Λοιπόν, όταν δεν είμαστε ερωτευμένοι με τον σύντροφό μας, ο σύντροφός μας το πιάνει. Αν αυτός όμως είναι ερωτευμένος μαζί μας, αναγκαστικά και από θέμα άμυνας, να σου το πω και έτσι, για να μην σε χάσει, έρχεται και τι κάνει, κολλάει επάνω σου. Okay. Για να αναπληρώσει τα κενά που εσύ ουσιαστικά δημιουργείς με μια συμπεριφορά λίγο πιο αδιάφορη από όσο θα είχες αν ήσουν ερωτευμένη με αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, τελικά όμως είναι αυτό που ψάχνει μόνο. Ίσως είναι ξέρεις να ερωτευτείς και να έχεις σιγουριά. Προσπάθησε να βρεις και πολλοί κάτι άνθρωποι, άλλο. Και θα σου το πω λίγο, Λουκία μου, στα ίσια. Πολλοί άνθρωποι, και δεν σε κατηγορώ και δεν σε αδικώ. Τι έχουν πάθει. Ο καμένος λέει από το χυλό, ναι. Φυσάει και το γιαούρτι. Αυτό εμένα μου δίνει να καταλάβω ότι υπήρξες ερωτευμένη στο παρελθόν, έτσι, και προφανώς κάηκες, οπότε προτίμησες να βρεις μια σχέση λίγο πιο εύκολη για τα κυβικά σου. Να περάσουμε όμως να δούμε τα ζώδια αυτής της εβδομάδας. Μπαίνει και ανάδρομος Ερμής, γιατί έχουμε παιδιά, και άλλα προβλήματα μπαίνει τώρα. Ανάδρομος Ερμής, από 5 του μηνός, ακούστε. Πάμε να δούμε τα ζώδια αυτής της εβδομάδας και συνεχίζουμε με ερωτήσεις δικές σας. Χθες, 1η Μαρτίου, η Αφροδίτη άφησε το κρύο ζώδιο του Κρόνου και μπήκε στο ακόμα πιο κρύο ζώδιο του Υδροχόου, ενός ζωδίου που αγαπάει την ανεξαρτησία, την αποστασιοποίηση, την επανάσταση, αλλά και το φιλικό σεξ. Στις 5 Τρίτου, ο Ερμής, που σχετίζεται με τα μικρά και καθημερινά πράγματα που κάνουμε, όπως η επικοινωνία, οι μετακινήσεις, οι συνεννοήσεις, τα μαθήματα, συμβόλαια, σχέσεις με αδέλφια κτλ., κάνει στάση αναδρομής. Όπως λέμε, δηλαδή εμφανίζεται να φρενάρει, να σταματάει τελείως την κίνησή του και στις 6 Τρίτου γυρίζει ανάδρομος μέχρι τις 29 Μαρτίου που θα ορθοδρομήσει και πάλι. Στις 6 Τρίτου, στις 10 και 26 το πρωί, ο ουρανός αφήνει το ζώδιο του Κρυού και μπαίνει στο ζώδιο του Ταύρου, δεδομένου ότι εκεί θα παραμείνει μέχρι τον Απρίλιο του 2026. Θα πούμε αναλυτικά για αυτόν, αλλά και για τα σταθερά που θα ταλαιπωρήσει στις επόμενες εκπομπές. Τέλος, στις 6 Τρίτου, στις 18 και 4 το απόγευμα, έχουμε νέα σελήνη που γίνεται στο ζώδιο των Ιχθύων, σε σύνοδο με τον κυβερνήτη της Ποσειδώνα, σε συμπαρουσία με τον Ερμή, αλλά και με τον Δία, παλιό κυβερνήτη των Ιχθύων, να τη χτυπάει με τετράγωνο από τον Τοξότη.
Αν θα θέλαμε να βάλουμε ένα τίτλο σε αυτή τη νέα σελήνη, θα λέγαμε «Η μπαλάντα των αισθήσεων και των παραισθήσεων επηρεάζει κατά κύριο λόγο τα μεταβλητά ζώδια, που είναι οι δίδυμοι, οι παρθένοι, οι τοξότες και οι ιχθύες». Κριή και οι οροσκόποι Κριή. Για εσάς η νέα σελήνη γίνεται στο 12ο φυσικό σας οίκο, εκεί δηλαδή που είναι όλα τα κρυφά και μυστικά. Οι κρυφοί εχθροί, οι κρυφές ερωτικές περιπέτειες, οι εσωτερικές μας αναζητήσεις, η ψυχική μας υγεία. Εκεί λοιπόν εσείς θα έχετε ένα θέμα, καθώς θα αντιληφθείτε ότι κάποιοι άνθρωποι του στενού περιβάλλοντός σας κάνουν σχέδια πίσω από την πλάτη σας. Εκεί όμως για εσάς, εκτός από τη νέα σελήνη, πορεύεται και ο ανάδρομος Ερμής, ο οποίος σας σωθεί να επανεξετάσετε παλιές σας αποφάσεις, αλλά δεν σας βοηθάει να δείτε καθαρά το τι συμβαίνει, αλλά και τα κίνητρα αυτών των ανθρώπων. Συμβουλή: προσπαθήστε να μην αντιδράσετε παρορμητικά, αλλά καθίστε λίγο να κρυώσει το κεφάλι σας και εμπιστευτείτε τη διαίσθησή σας. Η Αφροδίτη από τον 11ο φυσικό σας οίκο βοηθάει να νιώσετε ωραία και να λάμψετε στις κοινωνικές σας συναναστροφές, στις παρέες σας και στις ομάδες που μετέχετε. Ταύρη και οροσκόποι Ταύρη. Ο Άρης εξακολουθεί να βρίσκεται στο ζώδιό σας και θα παραμείνει εκεί για πάνω από ένα μήνα, μην τα λέμε συνέχεια. Και τώρα επηρεάζει κυρίως τους γεννημένους το δεύτερο δεκαήμερο, δίνοντάς τους ζωηράδα, ενέργεια και ενθουσιασμό. Παιδιά, με το μαλακό. Με τη νέα σελήνη στον 11ο φυσικό σας οίκο, θέλετε να κάνετε καινούργια ξεκινήματα στις φιλικές και κοινωνικές σας σχέσεις και στις διάφορες ομάδες που μετέχετε. Ο Ερμής όμως σας καλεί να επανεξετάσετε τα πράγματα, να απομακρυνθείτε από τα social media ή να παγώσετε κάποιες φιλίες και εν ανάγκη να τις τερματίσετε. Η Αφροδίτη σας βοηθάει στα επαγγελματικά σας, τόσο στην ανασυγκρότηση όσο και στη σχέση με προϊσταμένους. Εν αναμονή της εισόδου του ουρανού στο ζώδιό σας, θα βρεθείτε τα επόμενα χρόνια εσείς και οι άλλοι σταθεροί προ μεγάλων ανακατατάξεων. Δίδυμοι και οι οροσκόποι δίδυμοι. Με τη νέα σελήνη στο 10ο φυσικό σας οίκο, ο τρόπος που βγαίνετε προς τα έξω αλλά και όλη η καριέρα σας έρχεται στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Θα σας δοθούν νέες ευκαιρίες, μην πάρετε όμως καμία απόφαση αυτή την εποχή, δεδομένου ότι λόγω ανάδρομου Ερμή θα χρειαστεί να ξανασκεφτείτε παλιά σας πλάνα και παλιούς σας χειρισμούς και ίσως έρθουν στην επιφάνεια πράγματα που έπρεπε να γίνουν αλλά δεν έγιναν. Η Αφροδίτη, στο φωτεινό 1ο φυσικό σας οίκο, σας δίνει περισσότερη αισιοδοξία στον τρόπο που αντιμετωπίζετε τα πράγματα και σας προτρέπει σε φιλοσοφικές αναρτήσεις ή ταξιδιωτικές αποδράσεις. Καρκίνη και οι οροσκόποι Καρκίνη. Με τη νέα σελήνη στον 1ο φυσικό σας οίκο, οραματίζεστε νέες δόξες, θέτετε νέους στόχους και φιλοδοξείτε να κατακτήσετε τα πέρατα της γης και να βρείτε το νόημα της ζωής. Ο Ερμής όμως έχει άλλη άποψη. Καθυστερήσεις, ματαιώσεις, αναθεωρήσεις και απογοητεύσεις είναι το μοτίβο που έρχεται. Βάλτε λίγο νερό στο κρασί σας, μην προσπαθείτε να τα κάνετε όλα με μιας και ασχοληθείτε με την ερωτική σας σχέση, εσείς που έχετε. Με τη βοήθεια της Αφροδίτης στον 8ο σας οίκο μπορείτε να την αναζωογονήσετε, να βελτιώσετε τα οικονομικά του σπιτιού σας όσοι είσαστε παντρεμένοι και να πάρετε και κανένα δωράκι από τον σύντροφό σας. Λέοντες και οι οροσκόποι Λέοντες. Για τους γεννημένους το δεύτερο δεκαήμερο, ο Άρης από τον Ταύρο σας κάνει έντονα διεκδικητικούς και ανταγωνιστικούς στην καριέρα σας. Μπορείτε να βγάλετε πράγματα, αλλά τραβάτε και επάνω σας την εχθρότητα και τις κόντρες από το εργασιακό σας περιβάλλον. Η νέα σελήνη γίνεται στον 8ο φυσικό σας οίκο, εκεί που συναντάμε τη σεξουαλική μας ζωή, τα οικονομικά του συντρόφου μας, αλλά και τα χρέη προς τρίτους, δηλαδή τράπεζες, εφορίες κτλ. Μετάφραση. Εσείς θέλετε πάρα πολύ να κάνετε μια καινούργια αρχή με τον σύντροφό σας ή να βρείτε σύντροφο και να εμπλουτίσετε τη σεξουαλική σας ζωή. Ο Ερμής που αναδρομεί όμως λέει ότι θα σας θυμηθούν εκείνοι που τους χρωστάτε και θα έρθουν τα χρέη στην επιφάνεια. Με την Αφροδίτη απέναντί σας γλυκαίνουν πολύ οι σχέσεις με το έτερο νήμιση και βελτιώνουν οι συνεργασίες σας. Παρθένη και οροσκόποι Παρθένη. Για εσάς, η νέα σελήνη γίνεται ακριβώς απέναντι στον 7ο σας οίκο, που σε συνδυασμό με τον κυβερνήτη σας τον Ερμή, θα είναι και αυτός ανάδρομος. Καλό δεν το λες. Αναγκαστικά θα ασχοληθείτε με τους σημαντικούς άλλους της ζωής σας, με τον σύντροφό σας ή με τους μετέρους σας. Να ξέρετε πως ό,τι προβληματικό ή σαθρό ή μυστικό υπάρχει, θα έρθει στο φως. Αν πιέζεστε να επισημοποιήσετε μία σχέση ή συνεργασία, αναβάλλετε το. Δεν είναι τώρα η κατάλληλη ώρα.
Η Αφροδίτη στον έκτο οίκο σας βοηθάει στην καθημερινότητά σας και στη δουλειά σας και εξομαλύνει τις σχέσεις με τους συναδέλφους σας. Ζυγή και η οροσκόπη Ζυγή. Η νέα σελήνη στον έκτο οίκο σας σωθεί για να κάνετε νέα ξεκινήματα στην καθημερινότητα, στη ρουτίνα και στην εργασία σας. Και εκεί που είστε έτοιμοι να πάτε να γραφτείτε στο γυμναστήριο, λέμε τώρα, αρχίζουν να χαλάνε οι υπολογιστές, αρχίζουν και πέφτουν τα τηλεφωνικά κέντρα, αρχίζουν οι καθυστερήσεις στη δουλειά και οι κακές συνεννοήσεις με συναδέρφους και μπορεί να σκάσει και κανένα θεματάκι υγείας. Κοινώς, βρείτε κανάλια συνεννόησης με τους άλλους, επιστρατεύστε την υπομονή σας και μην αφήνετε τίποτα στην τύχη του, γιατί μόνο του δεν θα πάει. Η κυβερνήτριά σας Αφροδίτη από τον 5ο σας οίκο σας καλεί να διασκεδάσετε, να ξεδώσετε και να φλερτάρετε. Σκορπιοί και οροσκόποι Σκορπιοί. Εσάς, ο κυβερνήτης σας ο Άρης βρίσκεται απέναντί σας και σας κάνει ελαφρώς κουλουβάχατη τις σχέσεις όσων έχουν γεννηθεί στο δεύτερο δεκαήμερο. Υπομονή και μη σκοτώσετε κανέναν, γιατί δεν θα έχετε μέρος να κρύψετε το πτώμα. Κατά τα άλλα, η νέα σελήνη γίνεται στον 5ο σας οίκο και σας προτρέπει να διασκεδάσετε, να ερωτευτείτε, να δημιουργήσετε και να ασχοληθείτε με τη δημιουργία σας και τα παιδιά σας. Αλλά λόγω Ερμή που αναδρομεί, θα αποδειχθεί ότι το σπέβδε βραδέως είναι η πιο σοφή τακτική σας και σας δίνει το χρόνο που χρειάζεστε για να ασχοληθείτε με τον εαυτό σας. Η Αφροδίτη στον 4ο φυσικό σας οίκο γλυκαίνει τις συνθήκες μες στο σπίτι σας και δημιουργεί μια ευχάριστη ατμόσφαιρα. Τοξότες και οι οροσκόποι τοξότες. Η νέα σελήνη γίνεται στον 4ο φυσικό σας οίκο, ακριβώς εκεί που αναδρομεί και ο Ερμής δηλαδή. Οπότε φέρνει στην επιφάνεια όλα τα οικογενειακά θέματα που είχατε από το παρελθόν και πιθανόν κάποια θέματα με οικογενειακά ακίνητα που χρειάζονται είτε ανακαίνιση είτε υπάρχουν προτάσεις για αγοραπολισίες. Αν γίνει κάτι τέτοιο, προσπαθήστε να το κάνετε πριν ή μετά τον ανάδρομο Ερμή για να είστε σίγουροι. Η Αφροδίτη από τον 3ο σας οίκο κάνει την καθημερινή επικοινωνία και μετακίνηση πολύ ευχάριστη και ανάλαφρη, αλλά αν σας μπει καμιά ιδέα να αλλάξετε αυτοκίνητο, τώρα δεν είναι καλή περίοδος. Εγώκεροι και οροσκόποι εγώκεροι. Η νέα σελήνη και ο ανάδρομος Ερμής στον 3ο φυσικό σας οίκο, σιγά μην τηρηθεί το πρόγραμμα της καθημερινότητας έτσι όπως το φτιάξατε, σιγά να μην πάτε στο γραφείο σας στην ώρα σας, σιγά μην είναι εύκολη η καθημερινή σας μετακίνηση, σιγά μην συνεννοηθείτε με τους άλλους όταν τους μιλάτε και σιγά που δεν θα παρεξηγηθείτε με τα αδέλφια σας. Και σιγά μην πάτε καμιά εκδρομούλα. Κατά τα άλλα, όλα καλά. Η Αφροδίτη, στο 2ο σας φυσικό οίκο, σας δίνει χέρι βοηθεία στα οικονομικά σας, ξέρω ότι σας αρέσει να το ακούτε αυτό, βοηθώντας σας και να τα οργανώσετε καλύτερα για να ιεραρχήσετε τα έξοδά σας και να αυξήσετε τα έσοδα. Υδροχόοι και οροσκόποι υδροχόοι. Ο Άρης βρίσκεται στον 4ο φυσικό σας οίκο και ταλαιπωρεί εκείνους που έχουν γεννηθεί στο δεύτερο δεκαήμερο και στον τομέα των οικογενειακών σχέσεων και των σχέσεων με την μητέρα, αν υπάρχει. Θέμα υγείας να μην είναι και μην ασχολείστε με κάτι άλλο, θα φτιάξει. Η νέα σελήνη στο δεύτερο φυσικό σας οίκο προτρέπει να ασχοληθείτε με τα οικονομικά σας. Το νου σας. Η νέα σελήνη μαζί με τον ανάδρομο Ερμή εκεί είναι ικανή να αδειάσει το ταμείο σε χρόνο 0. Μην υπερεκτιμάτε τα έσοδά σας και μην κάνετε έξοδα χωρίς πλάνο και πρόγραμμα, γιατί θα το βρείτε μπροστά σας. Γενικά είναι μια εποχή που επανεκτιμάτε το τι αξίζει η ζωή σας. Η Αφροδίτη στον 1ο οίκο σας κάνει γοητευτικούς και συγκεντρώνετε τα βλέμματα επάνω σας. Ιχθύες και οροσκόποι Ιχθύες. Η νέα σελήνη γίνεται κοντά στον ήλιο σας και στον 1ο φυσικό σας οίκο, αλλά εκεί μέσα αναδρομεί και ο Ερμής και μάλιστα με την παρουσία του Ποσειδώνα. Γίνεστε εσωστρεφείς και μυστηριώδεις και οι άλλοι σας εκλαμβάνουν ως ακόμα πιο αποτραβηγμένους από τον κόσμο ετούτο. Και πραγματικά αυτή είναι η αντίδραση που χρειάζεται. Την ώρα που οι άλλοι ψάχνουν το εξωτερικό περιβάλλον για να δουν τι δεν πάει καλά, εσείς, παιδιά του Δία αλλά και του Ποσειδώνα, γυρίζετε προς τα μέσα και πηγαίνετε προς την πηγή. Γιατί αν επικεντρωθείτε στο εξωτερικό περιβάλλον, τα πολλά ερεθίσματα και κυρίως οι καταστάσεις που έρχονται από το παρελθόν θα σας κλονίσουν, βγάζοντας όλες τις ανασφάλειές σας, οπότε καλύτερα να ασχοληθείτε με την ενδοσκόπηση. Η Αφροδίτη, στον 10ο οίκο σας βοηθάει στο να αγαπήσετε τον εαυτό. Αυτά ήταν και τα ζώδια. Και μπαίνει και ο ανάδρομος Ερμής, το βλέπετε, έτσι. 3 φορές το χρόνο μου είπες, και καμιά φορά 4. Και καμιά φορά 4. Θα μιλήσω περισσότερο στην επόμενη εκπομπή. Εμένα δεν μ' άρεσε αυτό με τον εγώκερο, να σου πω την αλήθεια, που έλεγε ότι άντε και να μην συνεννοηθείτε, άντε και να συνεννοηθείτε, σιγά μην συνεννοηθείτε με κανέναν.
Εντάξει, γιατί εγώ να σου πω κάτι. Έχω μάθει να συνεννοούμε με όλο τον κόσμο και όταν δεν μπορώ να συνεννοηθώ. Κάπως μου δημιουργεί έναν εκνευρισμό όλο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τελειώσαμε με τη Λουκία. Αυτές ήταν οι συμβουλές μας για τη Λουκία, ότι πρέπει να περάσει σε κάτι το οποίο θα την καλύπτει και δεν θα έχει αυτά τα προβλήματα. Τώρα, εγώ όμως θα σου κάνω μια ερώτηση από άντρα τηλεθεατή, από τον Παύλο, από το Χολαργό. Λέει ο Παύλος: είμαι αραβωνιασμένος και πολύ ζηλιάρης. Αναγνωρίζει δηλαδή το πρόβλημά του. Ζηλεύω την κοπέλα μου σε σημείο τρέλας. Τον τελευταίο καιρό μου έχει μπει στο μυαλό ότι με επατά με τον κολλητό μου φίλο και κουμπάρο μου. Έχω παρακολουθήσει, αλλά δεν έχω δει κάτι. Φοβάμαι πως είμαι παράλογος. Μην το φοβάσαι. Είσαι. Θέλω να σας επισκεφτώ να μου πείτε την αλήθεια. Πιστεύω όμως ότι το πρόβλημα το έχω εγώ. Μην το πιστεύεις. Το έχεις. Δεν έχω πει τίποτα στην κοπέλα μου και το φίλο μου. Καλά κάνεις. Μπορείτε να μου προτείνετε τι να κάνω για τη ζήλια? Λοιπόν, εγώ τον έχω δει τον Παύλο, να ξέρεις. Σου έχει στείλει και φωτογραφίες. Μου έχει στείλει φωτογραφία, μου έχει στείλει ημερομηνίες, μου έχει στείλει όλα του τα στοιχεία. Εννοείται ότι έλα να τα πούμε και από κοντά. Θα χαρώ να τα πούμε από κοντά. Χαίρομαι που έχεις το γνώθι σε αυτόν. Εν πάση περιπτώσει, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Και θα σου πω ότι είσαι μια χαρά παιδί. Το πρόβλημα, εγώ δεν πιστεύω ότι. Ναι, είσαι πολύ ζηλιάρης, αλλά υπάρχει λόγος που είναι πολύ ζηλιάρης. Γιατί είχε δώσει πολλά σημάδια ο κουμπάρος του στο παρελθόν. Αλλά και η κοπέλα που είναι μαζί είναι πολύ κοινωνική. Όχι. Άρα ταυτόχρονα έχεις υπερβολικά συναισθήματα για αυτήν. Το ξέρω. Ναι. Αλλά θα το πω και σε εσάς ότι έχει υπερβολικά συναισθήματα για αυτήν. Το γεγονός όμως ότι είναι μια πολύ κοινωνική γυναίκα, κρυός. Η κοπέλα, οπότε υπερβολικά κοινωνική, της αρέσει πάρα πολύ να μιλάει με όλο τον κόσμο, δεν κάνει τίποτα, σαφώς δεν κάνει τίποτα και επειδή το τελευταίο διάστημα την έχεις γνωρίσει στον κουμπάρο σου και ξέρω ότι όλο αυτό, επειδή εκείνη είναι πολύ κοινωνική και εκείνος έχει δώσει υπερβολικά δικαιώματα στο παρελθόν και εσύ έχεις υπερβολικά συναισθήματα για εκείνη, θεωρείς ότι κάτι θα γίνει στο αναμεταξύ τους, πράγμα που δεν υπάρχει περίπτωση να συμβεί κάτι τέτοιο. Ούτε από τον μεν, ούτε από τον δεν. Και να συμβεί. Ναι, δεν μπορείς να το σταματήσεις. Δεν μπορείς να το σταματήσεις. Πρώτον, αυτό, δεν πολύ μπορείς βασικό. Να το σταματήσεις. Όχι, δεν μπορείς. Το θέμα είναι ότι ουσιαστικά όμως δυσκολεύεις και τη δικιά σου τη ζωή, τη δικιά σου τη ζωή περισσότερο. Άστα την κοπέλα γιατί λέει ότι δεν της έχει πει κάτι. Μην νομίζω ότι επειδή δεν της έχεις πει κάτι, εκείνη μπορεί να μην έχει καταλάβει ότι. Έχει καταλάβει, έχει αλλάξει η συμπεριφορά του πάρα πολύ, το ξέρω. Έχει καταλάβει. Εάν λοιπόν, να το πάρουμε διαφορετικά, εσύ πιστεύεις το καλό είναι ότι δεν έχει ζηλεύει γενικά. Εδώ μας λέει ότι ζηλεύει συγκεκριμένα, σωστά ή κάνω λάθος? Όχι, αλλά ξέρεις τι. Παλαιότερα, ο συγκεκριμένος, του έκανε πλάτες. Ναι, του έκανε πλάτες για να βγαίνει έξω με τον κουμπάρο. Ξέρω όλη την ιστορία. Άρα ταυτόχρονα σου λέει, ενώ το έχει κάνει στο φίλο μας, γιατί να μην το κάνει και σε μένα. Σωστά, έτσι δεν είναι? Ωραία. Το θέμα είναι ότι γενικά μπορεί να πιάσει τον κολλητό που του έχει πιο πολύ θάρρος και να του μιλήσει, να του πει: ξέρεις κάτι, συμβαίνει κάτι, μήπως ξέρω εγώ. Σου αρέσει η δικιά μου κτλ. Εκεί, αυτό μπορείς να το κάνεις. Θεωρώ όμως ότι πάλι δεν θα του περάσει. Γιατί ό,τι και να του πει ο άλλος, όταν το έχει πολύ έντονη τη ζήλια στο κεφάλι του. Ναι. Είπες ότι το έχεις. Ότι την έχεις παρακολουθήσει και δεν έχεις δει κάτι. Αν ήταν να συνέβαινε κάτι, πίστεψέ με, θα το έχεις καταλάβει. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν έχεις δει κάτι. Ποιος ο λόγος να μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία που είναι και ψυχοφθόρα και να ταλαιπωρείς το μυαλό σου περισσότερο? Προσπάθησε να σταθείς focus στη σχέση σου και να δεις τι συναισθήματα έχει για σένα και το πώς θα πάει αυτή η σχέση. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να βγάλεις εντελώς τους τρίτους, γιατί γενικά η κοπέλα δεν σου έχει δώσει ποτέ τέτοιου είδους δικαιώματα και ούτε καν από το παρελθόν της δεν έχει δώσει τέτοια δικαιώματα. Ότι είναι πολύ κοινωνική, γιατί είναι η δουλειά της αυτή. Εντάξει. Το ξέρω και το καταλαβαίνω και το εννοώ και το ασπάζομαι ότι είναι πολύ όμορφη. Είναι πολύ όμορφη, αλήθεια τώρα. Αλλά είσαι και εσύ όμως πολύ όμορφος. Ναι, αλλά η κοπέλα έχει επιλέξει να είναι μαζί του. Και εσύ έχεις επιλέξει επίσης να έχεις φίλο τον συγκεκριμένον άνθρωπο όλα αυτά τα χρόνια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, άρα κάτι καλό έχει και αυτός ο άνθρωπος. Εγώ λέω να το βγάλεις εντελώς από το μυαλό σου
και να προχωρήσει τη σχέση σου όσο πρέπει. Γιατί αν δεν το βγάλει από το μυαλό του, Ναι. δεν θα την απολαύσει αυτή τη σχέση, ρε παιδί μου. Το μόνο που θα έχει ανάμνηση από αυτή τη σχέση είναι μία παρακολούθηση, ένα άγχος, μία ζήλια και ένα στρες. Οπότε δεν νομίζω ότι θα είσαι σε θέση μετά να. Επίσης νομίζω, Κατάλαβες. επειδή ξέρω επίσης πάρα πολλά πράγματα για τον συγκεκριμένο, συγγνώμη που το λέω, αλλά μου έστειλες ολόκληρο κατεβατό. Προσπάθησα να κρατήσω το πιο λίγο, βλέπεις έτσι. Πιστεύω ότι είχες και το θέμα ότι γενικά σε κυνηγάγανε οι γυναίκες, οπότε η συγκεκριμένη είναι μία που κόλλησες εσύ πάρα πολύ, άρα ταυτόχρονα... Δεν τον κυνήγησε μάλλον. Όχι, καθόλου. Γι' αυτό τίποτα. κόλλησε. Δεν τα έχουμε ξαναπεί Τίποτα. αυτά. Δηλαδή, όσο Αλλά κυνηγάς, ούτε την κυνήγησε. Βγήκε κάτι πολύ αμοιβαίο και είναι και σπάνιο αυτό να το βρεις. Εγώ νομίζω ότι κράτα το, ζήστο και δες που θα πάει και δώσε ελαφρυντικά. Εγώ δεν θα το ψάχνα καθόλου. Ούτε εγώ να σου πω την αλήθεια. Καθόλου δεν θα το ψάχνα. Το μόνο που μπορεί να έλεγα κάποια στιγμή, αν ήταν τόσο έντονη, δεν ξέρω την κατάσταση που βιώνει, αν είναι τόσο έντονη και ή βλέπει να τη φλερτάρει ο κουμπάρος του και ο κολλητός του έντονα, θα του έλεγα κάπου, κοίταξε να δεις, φρένο λιγάκι, γιατί έχεις βγει εκτός ορίων. Δεν τη φλερτάρει. Απλά ξέρει τον κουμπάρο του ότι δεν το δείχνει ποτέ, τον κάλυπτε. Είναι μαζί από μωρά. Τώρα αυτό φτάνει και λέει πάρα πολλά. Δεν σου έχει κάνει ποτέ τίποτα. Δεν τα βάζουμε όλα σαν όχι, να σου βάλει. όχι. Τα εξομοιώνουμε όλα. Λοιπόν. Οπότε βγάλε τη ζήλια από τη ζωή σου, γιατί όντως το πρόβλημα το έχεις εσύ, ούτε η κοπέλα το έχει το πρόβλημα, ούτε και ο κουμπάρος το έχει το πρόβλημα. Ο κουμπάρος το έχει το πρόβλημα, αλλά όχι μαζί σου. Ναι. Αλλά όχι μαζί σου. Τι θα μου διαβάσεις? Το Λευτέρη από τα Λιώσια. Επίσης άντρα, βλέπεις. Ναι. Έχω σχέση εδώ και 1 χρόνο με ένα υπέροχο κορίτσι. Όμως ξαφνικά από το παρελθόν βγήκαν κάτι σύννεφα. Μία πρώην σχέση μου με απειλεί πως θα τα πει όλα στην κοπέλα μου. Αυτό βέβαια δεν με νοιάζει γιατί είναι κάτι περασμένο. Το κακό είναι ότι υπάρχουν φωτογραφίες και βίντεο ερωτικού περιεχομένου. Φοβάμαι πως αν τα δει η κοπέλα μου θα με αφήσει. Τι μπορώ να κάνω για αυτή την πρώην? Εδώ. Εγώ θα σου τα πω. Πρώτον, φίλη Λευτέρη, σταμάτα να τραβάς φωτογραφίες και βίντεο με κάθε σχέση που κάνει. Το πιο σημαντικό από όλα, παιδιά, είναι αυτό. Το πιο σημαντικό ξέρω ότι πολλοί από όλα. άντρες έχουν το κόλλημα του να πρωταγωνιστήσουν σε ταινίες του Σιρηνάκη. Δεν πρωταγωνιστείς όμως και δεν πληρώνεσαι γι' αυτό. Οπότε μην το κάνεις, πουλάκι μου. Κάν το μετά το γάμο. Έτσι. Όταν θα βρεις την εκλεκτή της καρδιάς σου και αφού αρέσκεσαι στο να μαγνητοσκοπείς τον εαυτό σου και τις επιδόσεις σας, μην το κάνεις με την κάθε μία σχέση που βρίσκεις. Για να μην τα βρίσκεις μπροστά σου αυτά. Λοιπόν, επίσης, θα σου πρότεινα να κάνεις μια κουβέντα γενικά με την κοπέλα σου για να σου φύγει αυτή η φοβία. Γιατί εσύ τώρα θα κοιμάσαι και θα ξυπνάς με το φόβο το ότι και άμα στείλει βίντεο και άμα κάνει εκείνο και άμα κάνει τ' άλλο. Ωραία. Για να προλάβεις λοιπόν το κακό, μπορείς να μιλήσεις με τη σύντροφό σου. Ωραία. Κάνοντάς της μια γενική κουβέντα στην αρχή για το θέμα αυτό, για να δεις λίγο πώς θα αντιδράσει. Ωραία. Και να της πεις, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι κοίταξε να δεις, πολλοί άνθρωποι σε σχέσεις τους το κάνουν αυτό οι άνθρωποι, κακά τα ψέματα, το έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Πολλοί άνθρωποι λοιπόν θα της πεις πώς τη λένε, δεν ξέρω, κάνουν αυτό το πράγμα. Τι γνώμη έχεις γι' αυτό? Μπορώ να επέμβω πάλι, γιατί ναι. Όντως το μήνυμα πάλι ήταν πολύ μεγάλο και το κόψαμε. Συγγνώμη, παιδιά. Είναι μια κοπέλα που είναι τώρα μαζί του, που είναι λίγο χαμηλών τόνων, που δεν έχει πολλά με αυτά τα πράγματα. Οπότε ταυτόχρονα θεωρεί ότι αν της πει κάτι τέτοιο θα το θεωρήσει υπερβολικά extreme. Αυτό θα είναι το θεωρήσει υπερβολικά extreme, αλλά καλό είναι να υπάρχει μέσα σε μια σχέση από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η φοβία. Και αυτό το ενδεχόμενο. Γιατί λογικά και να λέει ότι φοβάμαι μη στείλει αυτό, σημαίνει ότι την ξέρει προφανώς την πρώην και την έχει ικανή να φτάσει μέχρι αυτό το σημείο. Για μένα είναι καλύτερο, αν θέλεις τη γνώμη μου, να τα μάθει κάποια πράγματα απευθείας η κοπέλα σου από σένα, θα το εκτιμήσεις περισσότερο, παρά σίγουρο να τα μάθει αυτό. Από μια άγνωστη και να τις έρθουν ουρανοκατέβατα. Και τώρα που είναι νωρίς, έτσι, γιατί η σχέση είναι πολύ φρέσκια. Όλοι οι άνθρωποι στη ζωή μας έχουμε κάνει λάθη, τα οποία έχουμε μετανιώσει, για τα οποία έχουμε μετανιώσει μάλλον, και νομίζω πως εντάξει, δεν είναι και κάτι τραγικό, ρε παιδί μου, δεν έχει ανέβει και στο, δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά τα κανάλια, στην τηλεόραση, στο YouTube κτλ. Ωραία, υπήρξαν κάποιες προσωπικές σας στιγμές που ανήκουν στο παρελθόν, για τις οποίες μπορείς να πεις ότι έχω μετανιώσει και δεν έχω σκοπό να επαναλάβω. Απλά επειδή θέλω να είμαι ξεκάθαρος απέναντί σου, γιατί σ' αγαπώ και έχω συναισθήματα και θέλω η σχέση μας να κρατήσει, θέλω να ξέρεις ότι στη ζωή μου μπορεί να μην έχω κάνει τα χίλια μύρια όσα ή να μην έχω κάνει, ας πούμε,
εγκλήματα τραγικά. Έχω όμως κάνει αυτό για το οποίο νιώθω άσχημα και για το οποίο δεν θέλω αύριο μεθαύριο να έρθεις σε δύσκολη θέση από κάποιον τρίτο. Η ερώτηση όμως είναι. Τι πιο ξεκάθαρο. Τι μπορώ να κάνω για αυτή την πρώην. Δεν είναι η ερώτηση του τόσο τι θα κάνει. Όχι. Αυτό που σου λέω αυτόματα, αν. Θα μπορέσει να αντιμετωπίσει πιο ακριβώς, εύκολα. γιατί αν εκείνη η κοπέλα του γνωρίζει από τον ίδιο το Λευτέρη την κατάσταση, σίγουρα, μετά η πρώην δεν μπορεί να κάνει καμία ζημιά. Εντάξει, ναι. Πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι στις σχέσεις μας. Από τη στιγμή που δεν έχεις κάτι να φοβηθείς, ωραία, και από τη στιγμή που όλο αυτό ανήκει στη σφαίρα του παρελθόντος, νομίζω πως και ο πιο μαζεμένος και ηθικός και τα λοιπά άνθρωπος θα μπορούσε να καταλάβει ότι εντάξει, σίγουρα δεν τον πήρε του κουτιού, οκ. Σίγουρα αυτός ο άνθρωπος έχει ένα παρελθόν με σχέσεις που θα είχε. Και εντάξει, πολλές φορές μέσα στις σχέσεις μας μπορεί να κάνουμε και κάποιες ενέργειες, τις οποίες εκείνη τη στιγμή δεν δίνουμε βάση, αλλά μπορεί να μην είναι και τόσο σωστές για την επόμενη σχέση. Εγώ πιστεύω, γνώμη μου, μίλα της με πολύ όμορφο και ήρεμο τρόπο. Δεν χρειάζεται ούτε να τσακωθείτε ούτε να υπάρχουν εντάσεις. Να της εξηγήσεις ότι ναι, υπήρξε μια σχέση στο παρελθόν, η οποία έφτασε να έχει, ξέρω εγώ, φωτογραφίες κτλ. Γιατί εκείνο το διάστημα έτσι ένιωθα, έτσι έπραξα. Τώρα, βέβαια, που πέρασε ο καιρός και έχω ανασυγκροτήσει τις σκέψεις μου, θεωρώ πως ήταν λάθος όλο αυτό που είχα κάνει. Μετανιώνω γι' αυτό, αλλά θέλω να το ξέρεις από μένα για να είμαι ξεκάθαρος κι εγώ απέναντί σου. Νομίζω το εκτιμήσει πάρα πολύ. Εγώ δεν το εκτιμούσα σαν γυναίκα αυτό. Και είμαι και δύσκολος χαρακτήρας, το ξέρεις. Και εγώ θα το εκτιμούσα. Το θέμα είναι το κατά πόσο αυτή η πρώην τι μπορεί να κάνει στην πρώην. Τίποτα δεν από μπορείς. τη στιγμή που η πρώην είναι συμφωνώ πρώην, κι εγώ. δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Εάν ουσιαστικά εσύ το καταρρύψεις αυτό, μετά αυτή η πρώην δεν θα χτυπήσει σε τοίχο. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Θα είναι η κοπέλα σου ήδη προετοιμασμένη. Okay. Θα της πεις ότι μία πρώην σχέση σου σε απειλεί, ότι αυτή η γυναίκα ήδη έχει μπει στη ζωή σου και σε διεκδικεί απειλώντας σε, γιατί είναι και άλλη κοπέλα προετοιμασμένη. Σίγουρα. Και ότι μαζί θα το αντιμετωπίσετε. Γιατί έτσι κάνουν τα ζευγάρια. Εγώ αυτό ξέρω. Έχει φοβερό άγχος. Δεν χρειάζεται να έχει άγχος. Θα σου διαβάσω μετά ολόκληρο το μήνυμα, το κατεβατό. Δεν χρειάζεται να έχει κανένα απολύτως άγχος. Λέει ο καθαρός, λέει ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Σίγουρα, αλλά ξέρεις τι. Θεωρεί ότι φοβάται ότι μήπως εκείνη φοβηθεί ότι θα τη ζητήσει παρόμοια πράγματα αντί και να το δεχτεί. Αν της πει ότι έχω κάνει κάποια πράγματα στο παρελθόν τα οποία μετάνιωσα και δεν πρόκειται να ξανακάνω στο μέλλον, απλά θέλω να σου τα πω γιατί θέλω να είμαι ξεκάθαρος απέναντί σου σε αυτά που έχω κάνει. Okay. Θα νομίζω πως θα το εκτιμήσει πάρα πολύ. Γιατί εντάξει, ρε παιδί μου, ουδής αλάνθαστος. Σίγουρα. Εντάξει. Πάντως, Λευτέρη, βλέπεις, έτσι, εγώ μπορεί να έκανα μισό το μήνυμα εδώ πέρα, αλλά στο τέλος βλέπεις. Οι απαντήσεις δικαιώνονται. Οι απαντήσεις δικαιώνονται και επίσης το διάβασα πάνω κάτω ότι απορίες είχες. Ναι. Πήρα κι άλλο είναι τώρα. Λοιπόν, η Σωτηρία από τον Ασπρόπυργο. Γεια σου, Σωτηρία από τον Ασπρόπυργο. Έχω σχέση, λέει, με ένα παιδί εδώ και ένα χρόνο. Τον τελευταίο καιρό όμως κάτι έχει συμβεί στο σπίτι μου και δεν θέλω να το πω. Αυτός όμως το καταλαβαίνει και με πιέζει για να μάθει. Από την άλλη, εγώ χρειάζομαι λίγο χρόνο. Δεν θέλω να τον χάσω και είμαι καλά μαζί του. Γελάμε πολύ και τον βλέπω σοβαρά. Θέλω να με περιμένει λίγο, να συνέλθω από το σοκ που έχω περάσει, γιατί με πιέζει και τσακωνόμαστε. Δεν θέλω να το χάσω, μπορεί να με περιμένει ήσυχα. Μπορείτε να βοηθήσετε. Καλησπέρα, Σωτηρία, και από μένα ναι. Και από τον Ασπρόπυργο έχουμε πάρα πολύ κόσμο, να ξέρεις, έτσι. Οπότε να πούμε καλησπέρα. Είναι μεγάλος ο Ασπρόπυργος, δεν είναι μικρή περιοχή. Ναι, όχι, έχει μια έκταση. Είναι και ωραία περιοχή. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι για να μην μπορείς να το πεις ούτε και σε εμάς, που δεν ξέρω αν είναι αυτό το όνομά σου ή έχεις χρησιμοποιήσει κάποιο άλλο όνομα, σημαίνει ότι είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό και θεωρώ ότι δεν είσαι και υποχρεωμένη να το πεις. Συγγνώμη κιόλας, έτσι. Οπότε, από εκεί και πέρα, είναι μια κατάσταση που ή θα πρέπει να του πεις ότι μου έχει συμβεί κάτι πάρα πολύ σοβαρό και δεν θέλω να το συζητήσω με κανέναν, προφανώς για κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα. Τώρα, εάν ο ίδιος το δεχτεί, έχει καλώς. Εάν ο ίδιος τώρα δεν μπορεί να το δεχτεί αυτό, νομίζω ότι πρέπει να συζητήσεις λίγο παραπάνω για το τι σχέση έχεις με τον συγκεκριμένον άνθρωπο. Γιατί για να μην μπορείς να του πεις κάτι τόσο σοβαρό... Είναι και ένα χρόνο μαζί, δεν είναι και δύο μήνες. Ναι, σημαίνει ότι κάτι δεν εμπιστεύεσαι. Άρα ταυτόχρονα εσύ είσαι... Τι γίνεται με αυτό το πράγμα μαζί? Εσύ είσαι εκείνη η οποία θα πρέπει να σκεφτείς πάρα πολύ σοβαρά το τι θες από αυτή τη σχέση. Επίσης το γεγονός ότι λες ότι
δεν θέλω να το χάσω, είμαι καλά μαζί του, γελάμε πολύ και τον βλέπω σοβαρά. Τώρα το γελάμε πολύ και τον βλέπω σοβαρά. Γελάμε πολύ ότι περνάμε καλά, έχουμε χημεία. Γελάω πολύ και τον βλέπω σοβαρά. Πρέπει λίγο να σκεφτείς το αν τον βλέπεις πολύ σοβαρά, σίγουρα κάτι πολύ σοβαρό θα έπρεπε να το πεις για να δεις και εκείνος πώς θα αντιμετωπίσει μια τόσο σοβαρή κατάσταση. Η αλήθεια εγώ αυτό είναι. Πιστεύω. Τώρα, εάν μπορεί ή δεν μπορεί να σε περιμένει, σίγουρα εξαρτάται από εκείνον. Είτε εκείνος έχει πολλά συναισθήματα για σένα, άρα κάποια στιγμή συνειδητοποιήσει και δεν σε πιέζει να του το πεις, είτε εσύ θα πρέπει να αναγκαστείς να του το πεις και να δεις πώς θα χειριστεί μια κατάσταση. Από το να κρύβεις, από το να αγχώνεσαι, από το να μην μπορείς να κοιμηθείς, ήδη έχεις ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα από ό,τι μας λες. Βάζεις κι άλλο ένα πάνω από το κεφάλι σου. Ναι. Και εγώ αυτή την άποψη έχω, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, είστε ένα χρόνο μαζί. Αν μου έλεγες ότι ήσασταν μαζί 2 μήνες, θα σου έλεγα ναι, οκ, σαφώς και μπορεί να μην τον ξέρεις τον συγκεκριμένο άνθρωπο, πώς να τον εμπιστευτείς, να του εμπιστευτείς μάλλον ένα σοβαρό πρόβλημα οικογενειακό. Ένα χρόνο λοιπόν μαζί με έναν άνθρωπο με τον οποίο έχετε πολύ καλή σχέση, θεωρώ πως θα πρέπει να τον εμπιστεύεσαι, γιατί εσύ, όπως λες εδώ, το βλέπεις σοβαρά. Το θέμα είναι όμως να σε βλέπει και εκείνο σοβαρά. Ξέρεις τι, το θέμα είναι ότι από τη στιγμή που την πιέζεις, την πιέζει για να μάθει κάποια πράγματα, άρα σε πιέζει, σημαίνει ότι και εκείνος ενδιαφέρεται σίγουρα και έχει δει ότι έχει αλλάξει και η συμπεριφορά σου κατά πολύ. Γιατί αν μου λες ότι έχεις ένα τόσο σοβαρό θέμα που δεν είναι λόγο, δεν θες να το πεις πουθενά και σε κανέναν, άρα ταυτόχρονα η συμπεριφορά σου έχει αλλάξει. Νομίζω ότι με το να μην του λες τίποτα ή να μην ξεκαθαρίσεις τη θέση σου είναι το πρόβλημα, ότι ίσως ο ίδιος κάποια στιγμή φύγει, γιατί προφανώς δεν τον εμπιστεύεσαι. Έτσι, μα και εγώ ήμουν σε μία σχέση, ρε παιδιά, και όσο και να τον αγαπούσα έναν άνθρωπο και έβλεπα ότι έχει κάποια προβλήματα, έχει αποστασιοποιηθεί, έχει αλλάξει η συμπεριφορά του απέναντί μου και δεν μου λέει το πρόβλημα που υπάρχει στο σπίτι του, θα θυγόμουν και μόνο που δεν με εμπιστεύεται. Καλά, ναι, είναι σίγουρο. Κοίτα, αν ήμουν 2-3 μήνες μαζί του, σίγουρα δεν θα με ενοχλούσε. Αλλά ένα χρόνο και μετά και με τόσο καλή σχέση και τον βλέπει σοβαρά, άρα ταυτόχρονα σου έχει δώσει και αυτό το ερέθισμα. Πρέπει να του πεις, μπορεί να μην το πεις, ας πούμε, που λέω λόγος στην κολλητή σου, να το πούμε και έτσι, γιατί μου λες ότι τον βλέπει σοβαρά, τουλάχιστον σε αυτόν πρέπει να μιλήσεις, να του εξηγήσεις ακριβώς τι συμβαίνει, διότι αλλιώς δεν το βλέπω να περπατάει το ζήτημα. Κακά τα ψέματα. Μπορείς και να μην του πεις το γεγονός, να του πεις πάνω κάτω. Να του πεις τι αφορά, ρε παιδί μου, μια ιδέα. Και να του πεις ότι ξέρεις κάτι, εγώ μέχρι εδώ θέλω να σου πω, παραπάνω δεν μπορώ να σου πω, γιατί για καθαρά προσωπικούς λόγους. Μπορώ να σου εξηγήσω στο τέλος. Θέλω λίγο χρόνο να το. Έχω υποστεί ένα σοκ, θέλω να το περάσω, να φύγει αυτό. Επίσης, Σωτηρία, θέλω να σου πω ότι γενικά, επειδή μίλησα για ενδοοικογενειακή βία όταν της μίλησα στα μηνύματα και δεν ήταν κάτι τέτοιο, θεωρώ ότι τα προβλήματα όλα λύνονται. Υγείας είναι το μοναδικό θέμα που δεν μπορούμε να λύσουμε και σίγουρα μπορούμε. Τι εννοείς, ανάλογα τι θέμα υγείας είναι. Δεν έχει θέμα υγείας. Αυτό λέω. Ότι ρώτησα για θέμα υγείας είναι κάτι. Ανάλογα τι θέμα είναι. Εντάξει, εγώ ρώτησα για ακραία πράγματα. Λέω, είναι κάποιος του θανατά που και πάλι. Και αυτό θα το λέγαμε. Είναι κάτι άλλο που δεν θέλει να το συζητήσει καθόλου, που δεν έχει σχέση με βία, δεν έχει σχέση με υγεία, δεν έχει τίποτα από όλα αυτά. Άρα είναι ένα θέμα το οποίο λύνεται. Άρα ταυτόχρονα θεωρώ ότι. Ό,τι και να είναι, τουλάχιστον ο άνθρωπός σου πρέπει να γνωρίζει. Και δεν διευκρίνησε όταν μιλούσαμε, όταν μίλησα μαζί της. Τι δεν λύνει, πόσο καιρό θέλει να πάρει να το λύσει. Γιατί αν είναι κάτι που θα κρατήσει, ξέρω εγώ, 10 χρόνια, 6 μήνες, 1 μήνα, 2 εβδομάδες. Δεν μπορεί να σε περιμένει ο άλλος και να είσαι με αυτό το άγχος πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Νομίζω κανένας δεν θα περίμενε έτσι. Και να σου πω κάτι, θα μπορούσε να το έχεις διαχειριστεί πολύ πιο έξυπνα, ως εξής. Συμβαίνει ένα πρόβλημα. Οκ, το καταλαβαίνω. Εφόσον όμως θέλεις και τον σύντροφό σου ακέραιο και στη θέση του και να περνάτε καλά και να γελάτε κτλ. Αλλά και να λύσεις το πρόβλημά σου, χωρίς όμως εκείνος να το γνωρίζει, για να σε πιέζει σημαίνει ότι έδωσες δικαίωμα. Ότι δηλαδή ουσιαστικά με κάποιο τρόπο του έδειξες ότι δεν είσαι καλά ψυχολογικά. Σε αυτές τις περιπτώσεις ή θα πρέπει να έχεις το ψυχικό σθένος, έτσι ώστε να διαχειριστείς μια κατάσταση άσχημη στο σπίτι, αλλά με εκείνον να είσαι όπως ήσουνα, για να μην του δώσεις λαβές και να καταλάβει κάτι. Από τη στιγμή που του δώσεις λαβές, τώρα πρέπει να υποστείς τις συνέπειες. Δηλαδή πρέπει να το εξηγήσεις τι ακριβώς συμβαίνει. Γιατί και εγώ αν είχα έναν άνθρωπο ο οποίος σηματινά. Η αλήθεια είναι ότι έχει αλλάξει πάρα πολύ η συμπεριφορά του στο τελευταίο διάστημα. Εντάξει, λογικό άνθρωπος να θέλει να φύγει. Οπότε η συμβουλή μας είναι μίλα του. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Έχουμε φτάσει όμως
στο τέλος της εκπομπής αυτής. Πάλι 4 ερωτήσεις βγάλαμε. Ναι, έλατε. Και μόνο 4 βγάζουμε, παιδιά, το έχουμε παρατηρήσει αυτό. Να σου πω λίγο κάτι. Άλλη φορά θα γράψω άλλη μία, μήπως ξέρεις, προλαβαίνουμε. Δεν την προλαβαίνουμε. Μία. Όχι, Θα πούμε όμως στις επόμενες, θα συνεχιστεί το θέμα απιστία και ζήλια και στην επόμενη εκπομπή, στο επόμενο Σάββατο. Οπότε στέλνετε μηνύματα στο email που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης ή SMS στο τηλέφωνο που βλέπετε. Τα μηνύματά σας, τα προβλήματά σας και τα απαντάμε εδώ και δίνουμε τις συμβουλές. Οτιδήποτε άλλο θα μας βρείτε πού? Στα καταστήματα Kismet, θα δείτε και τους χορηγούς, θα δείτε πού μπορείτε να μας βρείτε και ραντεβού πότε? Το επόμενο Σαββάτο. Τι ώρα? 11:30. Ορίστε. Τα έχει μάθει απ' έξω, όλα τα έχει μάθει. Φιλάκια πολλά, καλή νύχτα σας και ξενυχτήστε το απόψε. Άντε λιγάκι να ανεβαίνουν οι ρυθμοί. Φιλιά πολλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Η εκπομπή μας είναι μια ευγενική χορηγία των καταστημάτων Kismet Shop. Τα καταστήματα Kismet Shop είναι η μεγαλύτερη ελληνική αλυσίδα καταστημάτων ενεργειακών προϊόντων, καθώς και προβλέψεων χαρτομαντίας, καφεμαντίας και αστρολογίας. Με 5 καταστήματα στο νομό Αττικής, Ακαδημίας 57 στην Αθήνα, Σερίφου 25 στα Κάτω Πατήσια, Αριστείδου 101 στην Καλιθέα, Μαγνησίας 20 στο Εγάλεο, 17 Νοεμβρίου 19 στο Χολαργό, καθώς επίσης και σχολές μεταφυσικής, ρέικι και μαντικής τέχνης για όλους εσάς που έχετε μια ιδιαίτερη έλξη στις μεταφυσικές τέχνες και χαρίσματα. Στα καταστήματά μας, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει τις υπηρεσίες μας στους καλέσθητα διακοσμημένους χώρους που είναι σαν παραμύθι και να βρει λύσεις και συμβουλές για κάθε πρόβλημα με τη βοήθεια του έμπειρου προσωπικού μας. Δεκάδες ενεργειακά αρώματα και ελιξήρια σας περιμένουν να τα κάνετε δικά σας και να αλλάξετε την ενέργειά σας και τη ζωή σας προς το καλύτερο. Όλα μας τα προϊόντα και τις υπηρεσίες μας μπορείτε να τις βρείτε και στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα στη διεύθυνση www.kismet.shop.gr αλλά και στο Facebook στη σελίδα μας Kismet Online Shop. Οι καλές σας νεράιδες είναι εδώ για να αλλάξουν μαγικά τη ζωή σας. Το Loren Spa δημιουργήθηκε για να προσφέρει υψηλής ποιότητας ολιστικές θεραπείες ομορφιάς, ευεξίας και ανάτασης. Η φιλοσοφία μας είναι η φροντίδα για τον άνθρωπο. Απευθυνόμαστε με ολιστική προσέγγιση στον καθένα ξεχωριστά, με σεβασμό και αγάπη και πάντα σύμφωνα με τις ανάγκες του. Μέλημά μας η ανακούφιση και παράλληλα η τόνωση της ζωτικής ενέργειας, δημιουργώντας συστήματα χαλάρωσης και εφορίας. Εμπνέομαστε από αρχαίες φιλοσοφίες τόσο της αρχαίας Ελλάδας όσο και της Ανατολής. Σας περιμένουμε στη νέα μας διεύθυνση, να θετείτε στα έμπειρα χέρια των θεραπευτών μας και να ταξιδέψετε σε μονοπάτια χαλάρωσης, ισορροπίας και ανάτασης. Το Loren Spa, Ανδρέα Παπανδρέου 1 στο Χαλάνδρη, κοντά στην πλατεία Δούρου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 6890 040. Loren Spa.